πάντων ημών, μνηστεί Κύριος ο Θεός, εν τη βασιλεία αυτού, πάντοτε νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Της αρχιεροσύνης σου νηστεί Κύριος ο Θεός, εν τη βασιλεία αυτού, πάντοτε νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Πάσης Επισκοπής Ορθοδόξων, των ορθοδομούντων των λόγων της αληθείας, Βαρθολομαίου του Παναγιωτάτου και Οικουμενικού Πατριάρχου, Θεοδόρου Αλεξανδρίας, Ιωάννου Αντιοχίας, Θεοφίλιου Ιεροσολύμων, Κυρίλλου Μόσχας, Πορφυρίου Βελιγραδίου, Δανιήλ Βουκουρεστίου, Δανιήλ Σόφιας, Ηλιού Γεωργίας, Ιερονίμου Ελλάδος, Σάβα Βαρσοβίας, Αναστασίου Τυράννων, Ραστισλάβ Τσεχίας και Σλοβακίας, Επιφανίου Κιέβου, των Μακαριωτάτων Πατριαρχών και Αρχιεπισκόπων, των αδελφών και συλλειτουργών ημών, Νεκταρίου, Παντελεήμονος, Σιλουανού και Τιμοθέου, των αρχιερέων, των συλλειτουργούντων ημίν ιερέων και διακόνων, και πάσης εις εν Χριστώ ημών αδελφότητος.